Πείτε μας λίγα λόγια για τον ουρανό και τον ρόλο του στις μέρες μας. Ο ουρανός είναι μια εξαίρετη, μεγαλειώδης φυσιογνωμία της παγκοσμίου ιστορίας, την οποία αντιμετωπίζω με δέος και θαυμασμό, και είναι ο πρώτος που πολέμησε τους κρονίους και είναι αυτός στον οποίο οφείλουμε σήμερα την επιβίωση του ανθρωπίνου είδους, διότι με την υποστήριξή του στο Δία διαμόρφωσε τη σημερινή κατάσταση, στην οποία η σημερινή κατάσταση φαίνεται και έγινε εμφανέστατο σήμερα ότι όπως πάνε τα πράγματα, ο Δίας θα μπορέσει με την υποστήριξη του ουρανού να εκφράσει τις δύο βασικές του ικανότητες. Είναι πολύ ικανός σε δύο πράγματα. Αν θυμάμαι καλά, το ένα είναι ότι είναι πολύ καλός στον Αδέρνη, στον Παγκράτιο δηλαδή.